Ένας τραυλός πιάνει δουλειά σε ένα καράβι και το βάζουν στο κατάρτι. Την πρώτη μέρα της δουλειάς βλέπει ένα καράβι να έρχεται κατά πάνω τους και βάζει τις φωνές μέχρι να τελειώσει τη φράση. Συγκρούνται τα δύο καράβια, χαμός, νεκροί ναύτες, σπαράγια τα καράβια. Διορθώνουν τα πάντα την άλλη εβδομάδα. Ξανά πάνω στο κατάρτι βλέπει να έρχεται κατά πάνω σε ένα άλλο καράβι και ξαναβάζει τις φωνές μέχρι να τελειώσει τη φράση. Συγκρούνται τα δύο καράβια, γίνεται ξανά ο χαμός. Οπότε την άλλη μέρα φωνάζει ο καπετάνιος όλους τους ναύτες, του λέει παιδιά κοιτάξτε. Μόλις ακούσετε το δραυλό να λέει κακά, πηδάτε αμέσως στην άλλη να σωθείτε. Μετά από λίγο ξανακούνε τη φωνή του τραυλίου πηδάνε όλες στη θάλασσα, τους κοιτάει αυτός ο καρκίνος και λέει καρκαρίες ρε μαλάκες.